Γεια σας. Καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα θα μιλήσουμε το πώς μεταφέρθηκε η νέα σελήνη από τη θέση κατασκευής στη Γη. Η ΕΛ και η τεχνολογία δημιουργία της νέας σελήνης. Η σελήνη κατασκευάστηκε μακριά από τα περίεργα μάτια των Νεφελίμ και έξω από το ηλιακό σύστημα. Ο Φίβος Απόλλων αποφάσισε για το πώς θα μεταφέρει τη σελήνη μέσα στο ηλιακό σύστημα σαν δορυφόρος της Γης. Δεν είναι τυχαίο το όνομα των διαστημοπλοίων της NASA που πήγαν εκεί. Ο πραγματικός δορυφόρος της Γης ονομάζεται Λίλιθ και ονομάστηκε έτσι από τον Ελοχήμ σε Μιεζά, τον αρχηγό 201 εκπεσόντων Ελοχήμ προς τιμήν της μεγάλης πόρνης του σύμπαντος και του μόνο θηλυκού ανθρώπου, Λίλιθ Λαμασθού. Ο Απόλλων δημιούργησε την τεχνική σελήνη και την έφερε μπροστά από τη Λίλιθ, το φυσικό δορυφόρο της Γης. Η τροχιά της σελήνης, καθώς και η θέση περιστροφής της και περιφοράς της, ήταν και συνεχίζει να είναι τέτοια, που εμποδίζει τους κατοίκους της Γης να δουν τη Λίλιθ, η οποία βρίσκεται διαρκώς πίσω από τη σελήνη, και γι' αυτό δεν βλέπουμε ποτέ την αθέατη πλευρά της σελήνης, αλλά εμποδίζει και κάθε οπτική επαφή της Λίλιθ με τη Γη. Αυτό το έκανε ο Απόλλων, επειδή η Λίλιθ ήταν ένα στρατηγικό σημείο στο διάστημα από το οποίο μπορούσαν να χτυπηθούν στόχοι εγκαταστάσεως των ΕΛ στη Γη, αλλά και για να χρησιμοποιήσουν οι ΕΛ τη σελήνη σαν σημείο προσβολής στόχων επάνω στη Γη αλλά και στη Λίλιθ. Υπήρχαν δύο τρόποι για να μεταφερθεί η σελήνη. Ο ένας ήταν να ταξιδέψει μέσα στο χάος από το σημείο κατασκευής μέχρι τη Γη. Αυτό το ταξίδι, όσο γρήγορα και να γινότανε, θα διαρκούσε χιλιάδες χρόνια. Ο άλλος ήταν να δημιουργήσουν μία αστρική πύλη τεραστίων διαστάσεων και να την μεταφέρουν στη θέση της. Ωστόσο, ο κόσμος των ονείρων μπορεί να είναι ψεύτικος, αλλά ακολουθεί συγκεκριμένα πρότυπα που εμείς τα ονομάζουμε νόμους της φύσης. Έτσι, η εμφάνιση της σελήνης στον ουρανό της Γης θα είχε σαν συνέπεια την αλλαγή χιλιάδων παραμέτρων της ζωής επάνω στον πλανήτη μας. Ο Απόλλων βέβαια δεν ήταν ειδικός στη μουσική αρμονία της λύρας, όπως λένε τα παραμυθάκια της νέας και της παλιάς τάξης, αλλά ειδήμων στη μουσική αρμονία του σύμπαντος. Η Λίλιθ πάνω ψηλά στον ουρανό αποτελούσε σημείο αναφοράς στις υπεροπλίες των Νεφελίμ. Από εκεί μπορούσαν να έχουν τον έλεγχο της Γης. Ο Απόλλων τότε, σε συνέδριο στον Όλυμπο, πρότεινε να δημιουργήσει μια νέα σελήνη και να την τοποθετήσει ανάμεσα στη Γη και τη Λίλιθ, τον φυσικό δορυφόρο του πλανήτη. Ο Δίας θεώρησε ότι το έργο αυτό ήταν δύσκολο αν όχι αδύνατον, και για να φέρει σε δύσκολη θέση το παιδί του, παρακινούμενος και από την Ήρα που δεν τον συμπαθούσε, του είπε ναι. Σκάφη των ΕΛ, μυστικά και ταχύτατα, με τη μέθοδο της δημιουργίας της αστρικής πύλης, έφυγαν από τη Γη και πήγαν σε μέρη του κόσμου των ονείρων, του ψεύτικου δηλαδή κόσμου του σύμπαντος, πιο παλιά από το ηλιακό μας σύστημα, και εκεί δημιούργησαν τη νέα σελήνη, μακριά από τα μάτια των Νεφελίμ. Η μέθοδος της δημιουργίας της ήταν προσφυλής στους θεούς. Η μέθοδος δηλαδή της εφαρμοσμένης αρχιτεκτονικής προδόμησης. Σύμφωνα με την τεχνολογία αυτή, δημιούργησε ένα μοντέλο του υποκατασκευή αντικειμένου, καθώς και τους δομικούς λίθους, τα κομμάτια δηλαδή των διαφόρων υλικών που θα απάρτιζαν το αντικείμενο, από τα πιο μικρά μέχρι τα πιο μεγάλα. Το λεγόμενο αντικείμενο μπορούσε να είναι ένα γαλματίδιο ή ένας τεράστιος τεχνικός κούφιος σφαιρικός δορυφόρος, γεμάτος πόλεις, οπλικά συστήματα, όπως η νέα σελήνη. Μόλις τελείωνε το μοντέλο, τεράστιες μηχανές αναλάβαναν το μοντάζ, αφού πρώτα δημιούργησαν όλα τα απαραίτητα κομμάτια. Από μία μικρή βίδα μέχρι τεράστιες ποσότητες βράχων ή μεταλλικών επιφανειών μήκους εκατοντάδων χιλιόμετρων. Για να δημιουργηθεί το μοντέλο,
Ο σχεδιαστής συνδεόταν πνευματικά με ένα μηχάνημα που στην εποχή μας θα ονομάζαμε υπολογιστή. Και ο υπολογιστής αυτός διάβαζε με απίστευτη ταχύτητα τη σκέψη του σχεδιαστή. Παρόμοια περίπτωση έχουμε διαβάσει στην Οδύσσεια για τα πλοία των Φεάκων, που δεν είχαν ούτε πλήρωμα ούτε καπετάνιο, ούτε τιμονιέρι, αλλά ζητούσαν από τους ταξιδευτές τους να τους πούνε σε ποια πόλη και σε ποια χώρα μένανε, και αφού το έβαζαν στη μνήμη τους, τους πήγαιναν πετώντας τον προορισμό τους. Έτσι λοιπόν ο Φίβος Απόλλων, αφού μοίρασε στους επιστήμονες τον Ελ που είχε μαζί του τις επιμέρους εργασίες, ανέλαβε ο ίδιος την ολική δόμηση. Σε σχετικά ελάχιστο χρόνο η προδόμηση είχε ολοκληρωθεί και τα τεράστια μηχανήματα των Ελ, εργοστάσια ουσιαστικά, που λειτουργούσαν αυτοματοποιημένα, παίρνοντας τα υλικά από το παμπάλαιο άστρο ηλικίας περίπου 8,2 δισεκατομμυρίων ετών, όπου πήγαινε για να κατασκευάσουν τη Νέα Σελήνη. Ήταν έτοιμα να αρχίσουν το τιτάνιο έργο. Η όλη κατασκευή των επιμέρους χώρων, τόσο στην επιφάνεια της σελήνης όσο και στο εσωτερικό της, ήταν τέτοια που επέτρεπε τη λειτουργία της τόσο από τους Ελ όσο και από τους ανθρώπινους συγγενείς τους, τους Έλληνες. Ο Φίβος Απόλλων έδωσε την εντολή και η προδομημένη σελήνη άρχισε να δημιουργείται. Το γενικό σκεπτικό της δημιουργίας ήταν το ότι ο υπερυπολογιστής κατεύθυνε τα προκατασκευασμένα τμήματα με τηλεκίνηση και τα οδηγούσε στο να μονταριστούν σε χρόνο μηδέν, όπως είχε σχεδιάσει στο μυαλό του ο κατασκευαστής. Η σελήνη, όπως λοιπόν ήδη αναφέρθηκε, είναι κούφια. Μιλάμε για μια κύλη σφαιρική κατασκευή, φτιαγμένη από τιτάνιο. Το σφαιρικό σασί, κατά τη συνήθεια των Ελ, καλύπτεται και από μέσα και από έξω πλήρως από χαλκό. Το έξω περίβλημα επιστρώθηκε με βράχους και χώμα, ελαχίστου πάχους, τις πεδιάδες 1 χιλιόμετρου. Αυτό θα έδινε τη δυνατότητα απορρούφησης των κρούσεων των μετεωριτών που λόγω έλλειψης ατμόσφαιρας θα έφταναν όλοι στην επιφάνεια της Νέας Σελήνης. Το εσωτερικό σασί είναι αυτό που ευθύνεται για το ότι το εσωτερικό όλων των κρατήρων της σελήνης είναι επίπεδο, αφού δεν υποχωρεί στις πιέσεις. Στην επιφάνεια της σελήνης οι Ελ, όπως λέει ο Πρόκλος, έκαναν πολλά μεγάλα κτίρια, πολλές πόλεις και πολλά βουνά, στις πλαγιές των οποίων έκαναν και τις περισσότερες στρατιωτικές εγκαταστάσεις. Οι πόλεις ήταν αρκετά μεγάλες και μπορούσαν να παρέχουν τα πάντα στους Έλληνες, που είχαν ανάγκη από πολλά πράγματα σαν ανθρώπινα όντα που ήταν και βέβαια νέκταρ και αμβροσία στους Ελ. Η άμυνα των εγκαταστάσεων απέναντι στα όπλα των Νεφελίμ επιτυχανότανε με πολλαπλά στρώματα τεραστίων κρυστάλλων που απορροφούσαν την ενέργεια των ενεργειακών δεσμών των όπλων των Νεφελίμ ή με ακτίνες εκτροπής υλικών σωμάτων που εξέτρεπαν τις μετεωρίτες ή τους τεράστιους βράχους σε μέγεθος ολοκλήρων βουνών που έριχναν οι Νεφελίμ και με θόλους από άθραυστα των Ιάλων, ενεργειακούς δηλαδή θόλους που μέσα στο πεδίο τους αιωρούταν εκατομμύρια μικρών κρυστάλλων που συντονιζόμενοι απορροφούσαν την ποσότητα της οποίας ενεργειακή δέσμης έπεφτε πάνω τους. Το εσωτερικό της σελήνης δεν έχει καμία σχέση με το εξωτερικό, όχι μόνο ως προς την μορφή του, αλλά και ως την χρήση του. Το εξωτερικό μέρος μορφοποιήθηκε έτσι, ώστε να φιλοξενεί όλους εκείνους που θα λειτουργούσαν τα διάφορα συστήματα στρατιωτικών εφαρμογών, αλλά και τα εργοστάσια κατασκευής ανταλλακτικών, τροφών και οτιδήποτε άλλο μπορούσαν να έχουν ανάγκη οι κάτοικοι χρήστες της Νέας Σελήνης. Το εσωτερικό φτιάχτηκε για να λειτουργεί ανεξάρτητα και αυτόνομα, ακόμα και αν η σελήνη έπεφτε στην κυριαρχία των Νεφελίμ ή οποιοδήποτε άλλου. Κανείς δεν μπορούσε και δεν μπορεί στις μέρες μας να μπει στο εσωτερικό. Είναι απομονωμένο
όπως τα τάρταρα στη γη. Το εσωτερικό της σελήνης περιέχει όλους εκείνους τους μηχανισμούς που της δίνουν κίνηση, που διορθώνουν εφόσον χρειαστεί τη τροχιά της και που εξασφαλίζουν τη θέση της στο χώρο, ώστε να παραμένει η Λίλιθ στη σκιά της σελήνης και ποτέ να μην έρχεται σε οπτική επαφή με τη γη. Η σελήνη είναι σε τέτοια απόσταση από τη γη, ώστε η φαινόμενη διάμετρος της είναι ίδια με αυτή του ήλιου και εφόσον χρειαστεί, σε περίπτωση ενός εντόνου φλας στο ορατό φάσμα, να μπορεί να δώσει σε μία κατά επιλογή περιοχή ολική έκλειψη ηλίου και πλήρης προστασία των ματιών των κατοίκων της από το έντονο φως. Όταν η σελήνη ετοιμάστηκε, ο Απόλλων αποφάσισε για τη μέθοδο μεταφοράς και δεν είναι τυχαίο το όνομα των διαστημοπλοίων της NASA που πήγανε εκεί, αφού οι νεφελίμοι της τυπικότητας κρατούν τους τύπους, ακόμα και απέναντι στους εχθρούς τους. Το κύριο πρόβλημα του Απόλλωνα δηλαδή δεν ήταν πώς θα διαχειριστεί τη δημιουργία, το άνοιγμα και το κλείσιμο της αστρικής πύλης στο σύστημα του παμπάλαιου άστρου, κοντά στον οποίο κατασκεύασε τη σελήνη και κατόπιν εδώ όπου θα την έφερνε, αλλά οι αλλαγές από πλευράς ισορροπιών και επιδράσεων των κανόνων της ουρανίου μηχανικής. Έτσι αποφάσισε τα παρακάτω. Πρώτον, θα κατασκεύαζε τη σελήνη έξω από το ηλιακό σύστημα που επέλεξε και που απήχε περίπου 250 έτη φωτός από τη γη, ώστε η ύπαρξή της να μην επηρεάσει καθόλου τη δομή και τη δυναμική συμπεριφορά του. Δεύτερον, θα έβαζε τον ύφεστο να κατασκευάσει την αστρική πύλη κοντά στη σελήνη και πάνω στο μονοπάτι της τροχιάς της, ώστε να την οδηγήσει κατευθείαν μέσα σε αυτήν. Τρίτον, το άκρο της εξόδου της αστρικής πύλης θα ήταν έξω από το δικό μας ηλιακό σύστημα. Τέταρτον, η είσοδος στο ηλιακό μας σύστημα θα γινόταν με υψηλή ταχύτητα που θα μειωνόταν καθώς θα έφτανε στην επιθυμητή τροχιά της γύρω από τη γη. Πέμπτον, ταυτόχρονα και καθώς η σελήνη πλησίαζε, η Λίλιθ θα μετέβαλε τη τροχιά της ώστε να μείνει συντονισμένη σε τροχιά που να αντιστοιχεί, όπως και αυτή που θα είχε η σελήνη στο γεωμετρικό τόπο του συνόλου των σημείων. Lagrange, όπως το ονομάζουμε σήμερα. Το σημείο ισορροπίας δηλαδή στο τριπλό πλέον σύστημα γης, σελήνης, Λίλιθ. Το έκτο και το τελευταίο που χρειαζόταν ήταν η σταδιακή προσαρμογή της γης όσον αφορά τη βαρυτική της αλληλεπίδραση με τη σελήνη. Αυτό θα το έλυνε μετά το τέλος όλης της διαδικασίας και ήταν το τελευταίο που τον απασχολούσε, αφού η ίδια η έλξη της Λίλιθ επάνω στη σχετικά ελαφριά κούφια σελήνη θα την έκανε να έχει φαινομενικά ακόμα μικρότερη μάζα, αφού θα της ασκούσε έλξη αντίθετη από αυτή της γης. Έτσι αποφάσισε και έτσι έπραξε. Από την στιγμή που ο Απόλλωνας ξεκίνησε από τη γη μέχρι τη στιγμή που η σελήνη βρισκόταν σε τροχιά γύρω από αυτήν πέρασαν 1061 ημέρες, όσος είναι και ο λεξάριθμος του ονόματός του. Όταν η σελήνη εμφανίστηκε έξω από το ηλιακό σύστημα και άρχισε με πολύ μεγάλη ταχύτητα να πλησιάζει προς τη τροχιά της γης, αμέσως σκάφη των Νεφελίμ την πλησίασαν και διαπίστωσαν ότι πρόκειται για κατασκεύασμα που δεν ανήκει σε αυτά που ονομάζουμε φυσικά σώματα του κόσμου των ονείρων, αλλά για κάτι το τεχνητό. Οι πολιτείες και οι εγκαταστάσεις εξάλλου επάνω της το έκαναν αυτό ολοφάνερο. Τότε ο Απόλλων ενημέρωσε τους πάντες ότι επρόκειτο για ένα μεγάλο δώρο του Δία σε όλα τα γέννη των Νεφελίμ, κάτι στο οποίο όλοι θα ήταν ευπρόσδεκτοι για να γίνει ο έλεγχος της γης πιο εύκολος. Μέχρι να μιλήσουν και να συνεννοηθούν μεταξύ τους οι αρχηγοί των γενών όλων, η σελήνη είχε ήδη πλησιάσει και οι Ελ εν τω μεταξύ είχαν δεχτεί αντιπροσωπείες από κάθε ενδιαφερόμενον επάνω στη σελήνη, χωρίς όμως να δώσουν οποιονδήποτε έλεγχο και χωρίς να βάλουν κανέναν στον αυτοματοποιημένο εσωτερικό της. Επρόκειτο για εκείνο το μικρό χρονικό διάστημα κατά το οποίο οι Νεφελίμ υποτίμησαν το Δία και τους Ελ. Έκαναν λάθος και το πλήρωσαν.
Ο πρώτος δούριος ύπος. Ο πρώτος δούριος ύπος ονομάστηκε από τους Σελήνη, από τους άνθρωπους Μήνη, και είχε πράγματι πολλά βουνά και πολλές πόλεις και πολλά μεγάλα κτίρια. Πρόκλος. Αφού είδαμε σχετικά για τη δημιουργία της Σελήνης και πώς έφτασε ως εδώ κοντά στη γη μας, ας δούμε τώρα μερικές απαντήσεις σε ερωτήματα, όπως είναι για παράδειγμα, γιατί δεν είναι ίδιες η ορατή και η αόρατη πλευρά του τεχνικού δορυφόρου της γης? Η Σελήνη μπήκε σε τροχιά γύρω από τη γη και μόνο την τελευταία στιγμή συνειδητοποίησαν ότι η Λίλιθ είχε αχρηστευτεί, αφού κρυβόταν εντελώς πίσω από τη Νέα Σελήνη. Η κίνηση ήταν ματ. Ο πόλεμος, η γιγαντομαχία είναι αναπόφευκτη. Όταν έγινε ο πόλεμος των Ελ με τους Νεφελίμ, αλλά και μετά από πολλές χιλιάδες χρόνια, ο πόλεμος των Ελλήνων και των Ατλάτων, δεν χτυπήθηκε μόνο η γη από τις βάσεις της Σελήνης, αλλά όπως είναι λογικό και οι βάσεις της Σελήνης από τη γη. Το ίδιο έγινε και μεταξύ Σελήνης και Λίλιθ. Η περιοχή της Σελήνης που έβλεπε προς τη γη, λόγω των αναγκών της χρήσης της, είχε πολύ περισσότερες εγκαταστάσεις και είχε πολύ περισσότερες παιδινές περιοχές. Ήταν ως εκ τούτου και πολύ περισσότερο προστατευμένη από την πτώση των μετεωριτών. Έτσι, η μεν πλευρά που φαίνεται μόνο από τη Λίλιθ είναι γεμάτη κρατήρες, είτε από την πτώση μετεωριτών, είτε από τις εγκρήξεις των χτυπημάτων που δέχτηκε από τη Λίλιθ. Η δε πλευρά που βρίσκεται προς τη γη έχει πολύ λιγότερους κρατήρες, λόγω των πολύ λιγότερων χτυπημάτων που δέχτηκε, λόγω της υψηλότερης προστασίας που διέθετε. Άλλη πιθανή ερώτηση είναι, γιατί δεν καταστράφηκαν τα μηχανήματα πτήσης στο εσωτερικό της Σελήνης κατά την γιγαντομαχία? Εκείνο το οποίο κατάλαβαν αμέσως οι Νεφελίμ, όταν άρχισαν οι πρώτες αψημαχίες με τους Ελ, ήταν ότι εάν καταστραφόταν ο μηχανισμός πτήσης της Σελήνης, αυτή θα έπεφτε επάνω στη γη και δεν θα έμενε τίποτα. Για το λόγο αυτό, όλες οι μάχες που δόθηκαν ποτέ δεν είχαν σαν στόχο την καταστροφή της Σελήνης και κυρίως την καταστροφή ή το μπλοκάρισμα των μηχανισμών πτήσης. Κατά τη διάρκεια της γιγαντομαχίας, του πολέμου δηλαδή των Ελ και των Νεφελίμ, αναρρύθμιτες αποστολές σχεδιάστηκαν, κυρίως από καταδρομής Μισναβάχ του Γένους Μπαχομέχ, για να μπουν στο εσωτερικό της Σελήνης, να το κυριεύσουν και να κατανοήσουν τον τρόπο λειτουργίας του, ώστε να πάρουν τον έλεγχό της. Πολλοί προσπάθησαν, όλοι σκοτώθηκαν. Αντίστοιχες επιχειρήσεις και μάχες και βορβαδισμοί έγιναν κατά τον Ελληνοατλαντικό πόλεμο. Στο τέλος, δεν έμεινε κανείς ζωντανός επάνω στη Σελήνη. Ο αυτοματοποιημένος μηχανισμός του Απόλλωνα όμως συνεχίζει να λειτουργεί και η Σελήνη συνεχίζει να κρύβει τη Λίλιθ από το πρόσωπο της γης. Στην Λίλιθ και στη Σελήνη σήμερα επικρατεί η απόλυτη καταστροφή και η απόλυτη εγκατάλειψη. Ελάχιστες εγκαταστάσεις πλέον λειτουργούν, χωρίς κανένα ουσιαστικό όφελος για τους Νεφελίμ που τις συντηρούν. Κατά τον πόλεμο Ελλήνων και Ατλάτων καταστράφηκαν τα πάντα. Κανείς δεν επιχείρησε μετά τον Ελληνοατλαντικό πόλεμο να μπει στο εσωτερικό και να πάρει τον έλεγχο, αφού κάθε τέτοια προσπάθεια θα οδηγούσε τη Σελήνη σε ακαριαία σύγκρουση με τη γη, όπως διευκρίνησε ο κατασκευαστής Φίβος Απόλλων. Με το δεδομένο αυτό, ο τοπικός ρυθμιστής, η τοπική ρυθμιστική αρχή, εμποδίζει πλέον κάθε τέτοια προσπάθεια. Έτσι κατασκευάστηκε και μεταφέρθηκε η Σελήνη και αποτελεί το τεχνικό δορυφόρο της γης. Έκτοτε κοσμεί το έναστρο ουρανό και έχει γίνει η αγαπημένη των ανθρώπων, μιας και φωτίζει τα σκοτεινά βράδια του. Γι' αυτό κάθε φορά που σηκώνεις τα μάτια στον ουρανό και βλέπεις τη Σελήνη, σκέψου πώς ακόμα μας κρύβει αυτός ο ψεύτικος κόσμος. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Εάν σας άρεσε το βίντεο αυτό, κάντε εγγραφή.